Μπέμπα, αϊ, γρεβάτα να το πεις, συγγνώμη λάθος. Η γραβάτα δεν ταιριάζει σε αυτό εδώ το εργαλείο. Ούτε λέξη, ούτε χρώμα. BMW Mi 4 Competition 2021 με μόνο 40.000 χιλιόμετρα. Mi Power BMW 3 λίτρος βενζινοκινητήρας με 510 άλογα. Αισθητήρις παρκαρίσματος, κάμερες 360 μοίρες, φώτα BMW Laser, ζάντα αυθεντική αλουμινίου, μαύρη M19 engine, λάστιχα Michelin Pilot Sport, Dagana μπλε M, εξαπίστωνα φρένα, carbon καθρέφτες, ηλεκτρικά αναδιπλούμενοι με αισθητήρα νεκρής γωνίας, συνάγει ερμός, μασπίαδες carbon, λειτουργία keyless entry, φήμε τζάμια, carbon ουρανός. Κουπέ σε απόλυτο χρώμα. Competition, αϊ, ομορφιά, carbon, αεροτομή, ηλεκτρικά ανοίγει στο προπαγκάζ, εξάτμιση με 4 μπούκες. Για να ακούσουμε. Αρκετά βολικός ο χώρος προπαγκάζ, κλείνεις πατώντας ένα κουμπί. Δερμάτινη επένδυση πόρτας, δες εδώ διχρωμία orange, αϊ, μνήμη για τα ηλεκτρικά καθίσματα, ηλεκτρικά παράθυρα, ambient lighting, αλουμίνιο, Harman Kardon, ηχοσύστημα, αυτόματα φώτα, αποθηκευτικός χώρος, Mi 4 Competition, ηλεκτρικά καθίσματα. Δερμάτινα καθίσματα Mi 4 με αλκαντάρα, διχρωμία, θερμαινόμενα, μαύρος ουρανός. Δερμάτινη επένδυση ταμπλό, carbon, αλουμίνιο, ambient lighting. Μεγάλη οθόνη αφής με διάφορες ρυθμίσεις, απαραίτητες ενδείξεις. Λειτουργία μη σύγκρουσης με ενεργή επέμβαση φρένων. Κλίμα media. Κονσόλα carbon, αποθηκευτικός χώρος, ασύρματη φόρτιση κινητού, 2 ποτηρηθήκες, USB, 12V φόρτιση, οργάνωση οδηγού. Δες εδώ αυτόματο, 8τάχετο κυβότιο ταχυτήτων, Steptronic, Anti-Spin, Parktronic, Eco Star Stop, κουμπί Star Stop, προγράμματα οδήγησης, Powerful εξάτμιση, Auto Hold, ηλεκτρικό χειρόφρενο, Mi 4 Competition, οργάνωση οδηγού με όλες τις ρυθμίσεις, υποβραχιόνιο δερμάτινο με αποθηκευτικό χώρο. Αυτόματη γυαλοκαθαριστήρης δερμάτινο, πολυλειτουργικό τιμόνι BMW M, θερμαινόμενο με carbon, διάφορες ρυθμίσεις, media, limit, adaptive cruise control, αυτόνομη οδήγηση, quick swift pedal, carbon, Mi 1, Mi 2 ειδικά προγράμματα, ψηφιακό καντράν, head-up display. Mi 4 Competition σε απόλυτο χρώμα, μοναδικό για σένα μπαντίτο που είσαι μοναδικός. Κάν το δικό σου τώρα, μην το χάσεις. Haters, boo move, love you!